σπαραγμό στο τελευταίο αντίο της αδικοχαμένης αρετής στην Αμφιλοχία. Σοκάρουν οι αποκαλύψεις για την βία που είχε υποστεί από τον ενδιαστάσει σύζυγό της πριν την σκοτώσει και στρέψει το όπλο και στον εαυτό του. Καύσωνας διαρκείας με υψηλές θερμοκρασίες. Νέο έκτακτο δελτίο από την Εθνική Μετεωρολογική Υπηρεσία. Ανάσες δροσιάς σε κλιματιζόμενους χώρους και παραλίες. Μέτρα συνιστούν ειδικοί για όσους ανήκουν σε ευπαθείς ομάδες. Στράβωσαν οι γραμμές του προαστιακού στην Πάτρα λόγω ζέστης. Τα δρομολόγια Πάτρα-Ρίο ξεκίνησαν και πάλι μετά τις εργασίες συντήρησης. Σε Αίγιο και Πάτρα, ο Δήμαρχος Αθηναίων και υποψήφιος πρόεδρος του ΠΑΣΟΚ Χάρης Δούκας μιλά στο Ιόνιαν για τους λόγους που τον οδήγησαν να μπει στην κούρσα της ηγεσίας.